Συχνά μας ρωτάτε, τα προβιωτικά κάνουν καλό μόνο στο έντερο? Τα καλά βακτήρια φροντίζουν και τη στοματική μας υγεία. Προστατεύουν τα δόντια και τα ούλα, μειώνουν την κακοσμία και δημιουργούν μια φυσική ασπίδα ενάντια σε μικρόβια που προκαλούν ουλίτιδα, στοματίτιδα, ακόμα και πυροδιοντίτιδα. Και ποιο είναι το πιο έξυπνο εργαλείο? Το προβιωτικό Super 5 Probiotic. Μία μασόμενη παστίλια με 5 εξειδικευμένα στελέχη προβιωτικών με κορυφαίο το L. salivarius που επαναφέρει τη σωστή ισορροπία των βακτήριων στο στόμα και στο ανώτερο πεπτικό, ενώ προσφέρει πολυδιάστατη υποστήριξη όπως προστασία των ούλων, φρεσκάδα στην αναπνοή και ταχύτερη επούλωση μετά από δοντιατρικές εργασίες. Και το καλύτερο? Δρά άμεσα, είναι φυσικό, με δροσερή γεύση και χωρίς συντηρητικά. Ένα υγιές στόμα, χωρίς κακά βακτήρια, συνδέεται με την καλύτερη υγεία της καρδιάς.